Car Driving και όπως βλέπετε έχω κατεβάσει καινούργιο παιχνίδι και έχω εδώ μερικά αμάξια. Τώρα θα πάρω το χρυσό μου το ωραίο, αυτό το βάψιμο. Ωραία, πάμε free mode. Σήμερα σε αυτό το επεισόδιο δεν θα δείξω πώς να το κατεβάσετε και τέτοια, αλλά σήμερα θα τρέχω μόνο γιατί δεν θέλω να παίξω παιχνίδια. Γιατί αυτό το παιχνίδι, κοιτάξτε, εδώ ας πούμε μπορώ να πατήσω αυτό εκεί που είναι στο YouTube και σε αυτά, να πατήσω δηλαδή να ξεκινήσω. Εγώ θέλω να το κάνω γιατί πριν δοκίμασα να κάνω 2 φορές recording και τη μία μου βγήκε το recording και μετά την άλλη πήγα να το δείξω μαζί με το παιχνίδι πρώτα και μου... Γι' αυτό σήμερα θα τρέχω, θα κάνω. Ωπα, τι έκανα. Αυτό το βίντεο δεν θα βγει. Καλό και το δείτε, ίσως δεν θα φταίτε εσείς, θα φταίει το κινητό μου. Γιατί κολλάει πάρα πολύ. Επειδή έχω και το άλλο το παιχνίδι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Και είχα φτάσει στο τέταρτο αμάξι και ξέρετε τι μου έγινε. Είχα φτάσει σε εκείνο εκεί το αμαξάκι το άσπρο, σε εκείνο είχα φτάσει. Και μετά μου έγινε πάλι, μου το βάλε κάπως πάλι από την αρχή. Και γι' αυτό πάμε τώρα. Το βίντεο αυτό θα βγει 1-2 λεπτά κάπου, 3. Για να σας πω, μην ανοίγετε ίντερνετ. Όταν θα πατάτε παύση εδώ ας πούμε, θα σας βγάζει και από εδώ όταν θα περνάτε από τούνελ, γιατί υπάρχει μόνο ένα και υπάρχει αεροδρόμιο και δάσος, θα σας βγάζει αυτό εδώ που σημαίνει ότι αν έχετε ίντερνετ θα σας βάζει YouTube, να δείτε, όχι YouTube, διαφημίσεις. Και ο σκοπός ποιος είναι? Ο σκοπός είναι να μαζέψεις όσο πιο πολλά αμάξια μπορείς, και αυτό. Και γενικά να τρέχεις. Πόσα λεφτά έχω? Έχω 14.000. Εγώ μαζεύω λεφτά για να πάρω 3 αμάξια μαζί, γιατί γίνεται το πάρει σε πακέτο. Και πολύ καλά αμάξια. Αυτό το βίντεο λέω να βγει 4 λεπτά, πόσο θα βγει? Ωπα, τι έγινε? Μου κόλλησε το αμάξι μέσα. Δεν το πιστεύω. Είχε κολλήσει εδώ μέσα. Κάποιες φορές θα κάνει αυτά, αλλά είναι πολύ φορά. Και χάρτη. Δηλαδή με βγάλε από το χάρτη, με πέταξε κάπου και συνέχιζε να γυρνάει, αλλά μετά μου το ξανάφτιαξε. Δεν παθαίνει κάτι το κινητό αν το πάθει αυτό, απλώς σου ξαναβάζει, θα τη ξανασπονάρει κάπως. 4 λεπτά έχει βγει αυτό το βίντεο. 5 λεπτά νομίζω είναι πολύ καλό. Και μπορείτε, κοιτάξτε να κάνετε, να πάτε εδώ. Μπορείτε το music εδώ να το πάτε κάτω. Και θα ακούτε μόνο. Τώρα ακούτε μόνο. Να το βάλω πάλι. Μπορείς να το βάλεις και στη μέση. Εγώ το βάζω πάντα.
Και κάπου εδώ θα σας αφήσω. Αν θέλετε κάντε ένα like και αν θέλετε πατήστε μια εγγραφή για να μας βοηθήσετε στο κανάλι και να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλα μας τα βίντεο. Γι' αυτό θα τα πούμε εμείς στο επόμενο βίντεο.